Όλοι γνωρίζουμε πως στην αρχαιότητα οι άνθρωποι φορούσαν πανοπλίες. Αυτό που ίσως αγνοούμε όμως είναι ότι κάποιες φορές πανοπλίες φορούσαν και οι σκύλοι. Όχι μόνο για πολέμους τους οποίους, όπως είναι γνωστό, συμμετείχαν πολλές φορές με εξαιρετικά μάλιστα αποτελέσματα, αλλά για να μείνουν ζωντανοί στην καθημερινότητα της ελληνικής υπαίθρου. Ο σκύλος αποτελούσε αναπόσπαστο κομμάτι της αρχαίας ελληνικής κοινωνίας και πολιτισμού. Ήταν σύντροφος, φύλακας και πολύτιμος βοηθός. Το γνωστό σήμερα κολάρο με καρφιά που χρησιμοποιείται για την προστασία των σκύλων από επιθέσεις άγριων ζώων ήταν εφεύρεση των αρχαίων Ελλήνων. Το σχεδίασαν ώστε να προστατεύει τον ευάλωτο λαιμό του πιστού τους φίλου από τους λύκους. Για αιώνες, στην ελληνική ύπαιθρο υπήρχε μια σιωπηλή συμμαχία. Ο Ποιμένας, το κοπάδι και ο σκύλος. Όταν όμως εμφανιζόταν ο λύκος ή η αρκούδα, οι πιο έξυπνοι και θανατηφόροι εχθροί, ο πρώτος που πλήρωνε το τίμημα ήταν ο σκύλος. Το τσοπανόσκυλο είναι ο πιο κρίσιμος κρίκος της ισορροπίας μεταξύ ανθρώπου και άγριων θηρευτών στο ορεινό οικοσύστημα. Και έτσι γεννήθηκε ένα εργαλείο σωτηρίας, το περιλέμιο με τα καρφιά. Δηλαδή, μία ζώνη γύρω από τον λαιμό φτιαγμένη από σκληρό δέρμα, με καρφιά που είχαν κεφαλές. Κάτω από τις κεφαλές των καρφιών ράβονταν ένα κομμάτι μαλακού δέρματος, ώστε να μην τραυματίζεται ο λαιμός από το σκληρό σίδερο. Η ιδέα ήταν απλή αλλά έξυπνη. Αν ο λύκος δαγκώσει, θα πληγωθεί. Έτσι ο σκύλος σώζεται. Αυτό που εντυπωσιάζει όμως είναι πόσο παλιά πάει αυτή η πρακτική. Σύμφωνα με ιστορικές πηγές, χρησιμοποιούνταν ήδη από την αρχαία Ελλάδα. Αναφέρεται ότι οι αρχαίοι Έλληνες φρόντιζαν τους σκύλους φύλακες με τέτοια προστασία. Καταγράφεται ότι οι πρώτες κατασκευές εμφανίζονται σε ελληνικά κείμενα. Και διάφορα άρθρα εξηγούν πως η πρακτική συνεχίζεται μέχρι σήμερα, σε απομονωμένες περιοχές. Δεν ήταν σύμβολο εξουσίας. Ήταν επιβίωση. Πίσω από αυτό το τραχή αντικείμενο κρυβόταν κάτι πιο ανθρώπινο. Η ανάγκη να προστατευτεί ένας σύντροφος που δεν μιλούσε, αλλά στεκόταν πρώτος στη γραμμή. Δεν ήταν απλώς ένα εργαλείο, ήταν μια σιωπηλή αναγνώριση. Ότι ο σκύλος δεν ήταν μόνο φρουρός, αλλά σύμμαχος. Και σήμερα, παρόλο που οι συνθήκες έχουν αλλάξει αρκετά, η σκέψη παραμένει η ίδια. Να φροντίζουμε εκείνους που μας φροντίζουν. Αν σου άρεσε αυτή η μικρή αλλά ουσιαστική ιστορία, κάνε like και εγγραφή στο κανάλι. Έχουμε ακόμα πολλά να ξεθάψουμε από το παρελθόν, όχι για να το εξιδανικεύσουμε ή να το κρίνουμε, αλλά για να το καταλάβουμε.